Η αδελφότητα της πρώτης πύλης. Μυθιστόρημα του συγγραφέα Πάνου Σακέλη. Αφηγητής ο Πάνος Σακέλης. Copyright Βάλια Σακελαριάδη 2022. Κεφάλαιο πρώτο. 8 Νοεμβρίου του 2514. Νοσοκομείο. Ο Τόμας δεν ήξερε αν έπρεπε να κλάψει ή να γελάσει και ο λόγος ήταν απλός. Μόλις άνοιξε τα μάτια του κατάλαβε ότι βρισκόταν σε θάλαμο νοσοκομείου. Το μόνο που θυμόταν και αυτό αμυδρά ήταν ότι κάπου γινόταν πόλεμος. Θυμόταν ακόμα ότι είχε γίνει μια τεράστια έκρηξη. Αλλά η μόνη εικόνα που έφερνε καθαρά στη μνήμη του από αυτό ήταν κομμάτια από ανθρώπινα άκρα. Αφού βρίσκομαι σε νοσοκομείο, σημαίνει ότι δεν πέθανα, σκέφτηκε. Αυτό ήταν το καλό σενάριο. Το κακό ήταν ότι δεν μπορούσε να κουνηθεί. Προσπάθησε να φωνάξει την νοσοκόμα, αλλά καμιά φωνή δεν έβγαινε από μέσα του. Δεν μπορούσε να κουνήσει ούτε τα χείλια του και δυστυχώς το κακό σενάριο είχε και συνέχεια. Δεν θυμόταν τίποτα από τη μάχη. Ούτε ποιος ήταν και ούτε με το μέρος ποιον πολεμούσε. Αν τελικά πολεμούσε ή αν απλώς είχε εμπλακεί σε εκείνη τη μάχη χωρίς να το θέλει. Αποφάσισε να χαλαρώσει. Κάποιος γιατρός ή κάποια νοσοκόμα θα περνούσε από το κρεβάτι του και θα μάθαινε. Δεν πέρασε πολλή ώρα όταν του φάνηκε ότι η πόρτα του δωματίου άνοιξε, αν και δεν έβλεπε τίποτα, μια που δεν μπορούσε να στρίψει το κεφάλι του. Περισσότερο ένιωσε μια παρουσία δίπλα του παρά την είδε. «Καλημέρα, Τόμας», ακούστηκε να του λέει μια ζεστή, μάλλον γυναικεία φωνή. «Πού βρίσκομαι?» ρώτησε με τη σειρά του χωρίς να είναι βέβαιος ότι τον άκουσε κανείς. «Μη βιάζεσαι, όλα στην ώρα τους». «Θυμάσαι πως σε λένε?» «Τόμας Νάιτ», είπε ευχαριστημένος με τη δυνατότητα να επικοινωνεί. «Από πού είσαι, Τόμας?» τον ξαναρώτησε χαμογελώντας η γυναίκα. «Τι εννοείς, γιατί δεν κατάλαβα την ερώτηση?» «Εννοώ από ποιο πλανήτη και από ποιο πλανητικό σύστημα», ακούστηκε πάλι η φωνή της. Τα έχασε. Προσπάθησε να καταλάβει τι του έλεγε. «Υπονοείς ότι δεν βρίσκομαι στο ηλιακό σύστημα?» «Δεν ήρθε ακόμα η ώρα των απαντήσεων, οπότε σε παρακαλώ απάντησέ μου με όσες περισσότερες λεπτομέρειες». Sample complete. Ready to continue?